Ρόλες. Και τι έρθει εγώ σήμερα για την μισή τιμή του αρχιεπισκόπου. Τι θυμάστε από τα χρόνια που ήταν στην Πάμπρα και δύσκολος, εσείς που είστε της επαρχίας, για το έργο το φιλανθρωπικό. Είναι μια δύσκολη πραγματικά μέρα. Ήρθαμε από την Πάφο. Είμαστε από ένα γειτονικό χωριό της γενέτειράς του Τουρίμπα. Ήρθαμε αυτές οι κοπέλες να εκφράσουμε την θλίψη μας, να ευχηθούμε με όλη ένα ημέρα του. Πιστεύουμε ότι έχει κάνει έργο στην Εκκλησία και οφείλουμε τιμή και σεβασμό σε αυτό. Και γνωρίζουμε ότι έχει κάνει αρκετό έργο και όταν ήταν Μητροπολίτης στην Πάφο. Εσείς που το θυμάστε. Βέβαια, έχει κάνει σημαντικό έργο και στην επαρχία της Πάφου. Ήταν ένας δυναμικός άνθρωπος, ένας ευθύς άνθρωπος και η ευθύτητα που είναι αυτή που τον χαρακτήριζε. Ευχόμαστε για όσα έχει προσφέρει στον Κυπριακό λαό και έχει προσφέρει πάρα πολλά. Τι είναι αυτό που κρατάτε από τον Αρχιεπίσκοπο? Την τιμιότητα του, την εργατικότητα του και την ευστροφία πνεύματος. Ήταν σε όλα άριστος. Το γνωρίζατε προσωπικά από την επαρχία? Τον γνώριζα προσωπικά γιατί είμαι πρόεδρος της Εκκλησιαστικής Επιτροπής του Αποστόλου Ανδρέα Συνειδημού Στροβολου 3, ο οποίος μας υπεραγαπούσε ως Εκκλησιαστική Επιτροπή κλπ. Και μας προσέφερε, ποτέ δεν μας αρνήθηκε οτιδήποτε. Ως νεολαία της Κύπρου οφείλουμε να τιμήσουμε τον Αρχιεπίσκοπο της Κύπρου, τον τέος Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, Χρυσόστομο τον Δεύτερο. Ας είναι αιωνία τη μνήμη, καλόν παράδεισον, πεθαίνω τους συγχωρήσεις.